Θέλουμε να πάρουμε ένα αυτοκίνητο, ναι. Οκ, Μπάρμπι. Ενώ Κάρμπι. Μπεν! Μπεν! Ναι. Πότε θα πάρουμε το αυτοκίνητο? Ναι, θα πάρουμε το αυτοκίνητο. Αυτό θα πάρουμε. Όχι, πάμε σε ένα άλλο αυτοκίνητο. Τσέλσι. Οκ. Μια ώρα μετά που έκανα τσεκ στη τράπεζα. Ενώ σε αυτό το αυτοκίνητο που κάνουνε. Αυτό που είπε οκ, ήταν η κοπέλα της τράπεζας. Τώρα πίσω στο show. Και αυτό ήταν η ιστορία του αυτοκίνητου μας. Τέλος.